Χριστός και η Παναγία, ρε μαλάκι. Καλημέρα ζουμερά μου πλάσματα. Σάββατο σήμερα, δεν θυμάμαι πόσο μήνας, 5:30 ώρα το πρωί και ξεκινάμε να πάμε για Γλύφα, όπου θα πάρουμε το ferry boat και θα περάσουμε απέναντι στην Έπεια. Έξω από το Βόλο θα συνεργαστώ και με το φιλαράκι μου τον Γιάννη και θα πάμε για ένα καφεδάκι στη Χαλκίδα, στον Δημήτρη και στην Ελένη, να δω και την Εύη γιατί δεν έχω γυρίσει καθόλου προς τα εκεί. Καλή μέρα να έχουμε, καλό δρόμο και να γυρίσουμε όρθιοι. Ο Χριστός και η Παναγία, ρε μαλάκι. Τέλεια, μέσα στην Εθνική 3 άλογα. Κάτσε να πάρω τον τροχικό συνάνθρωπο. 10,75. Για λόγους ασφαλείας, οι κλήσεις καταγράφονται. Ναι, καλημέρα. Ναι. Α, σας ενημέρωσα, εντάξει. Έγινε, παιδιά. Έγινε, καλημέρα. Εντάξει, το γνωρίζαμε το θέμα. Μέσα στην Εθνική 3 άλογα. Τι πιο φυσιολογικό σε αυτή τη χώρα. Ζούμε επικές στιγμές, ρε πούστη. Τι άλλο θα δούμε, γάμο. Fast forward, 190 χιλιόμετρα μετά έχω συναντήσει το φίλο μου τον Γιάννη και ξεκινάμε με προορισμό τη Γλύφα. Άμα ο φίλος σου είναι, να πούμε, YouTuber, hacker και τι να πω, η τεχνολογία μας έχει διαλύσει, μας έχει σπάσει τα κόκαλα. Να τις βάλουμε πιο μέσα. Όχι, αυτή. Οι άλλοι Αφού ο άνθρωπος είναι γουρονοτσάουλος, να πούμε. Έλα. θέλει βοήθεια. Εκεί λίγα, 300. Έλα, στον μπαμ σταμάτα. Όχι, μπαμ είναι τη δικιά μου μηχανή. Όχι, μην κάνεις μπαμ. Λίγο μπορείς. Το άφησες με τα κίνητα το δικό μέσα, μην το άφησες έτσι ελεύθερα. Πάντα, τώρα με κάνεις τέτοια, κάτσε εδώ. Έχει, σου λέω ρε, προς τα κάτω πάτησα. Ρε γουρονοτσάουλε, έχεις λέω. Λίγο πίσω να κάνει. Χώρα, ρε. Χώρα. Γελιά ρε μαλάκα. Κάτσε να περάσει ο έμπειρος. Ποιος? Περιμένουμε πολλή ώρα, πώς τη βλέπεις τη δουλειά. Το γυαλί θέλω να πάρεις, Δεν φαίνεται τίποτα. Γιάννη, Βάλτε τη μακριά την κάνει. πού στον Μπέοντα είμαστε. Είμαστε πάνω στο Πλοιάριον Ναι. για να πάμε ακριβώς απέναντι εκεί πέρα. Τι είναι απέναντι, Γιάννη. Η Εύβοια. Α, Θέλεις να ζήσουμε το Τιτανικό? Για χαρά, για να κάνεις το Τιτανικό πρέπει να πας εκεί. Εκεί αδερφέ, για να ανεβώ εγώ εκεί πρέπει να κάνεις τάμα. Γιατί ρε. Δεν ανεβαίνω. Τσακ, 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 τσακ. Κνάει. Δυστυχώς η εικόνα της Βόρειας Σέρβιας, ακόμα και μετά από 3 χρόνια από τις πυρκαγιές, παραμένει αρκετά αποκαδιωτική. Σου θύμιζε έντονα τις πυρκαγιές του 21, παντού γύρω σου έβλεπες καμένα
Το φωτεινό σημείο της υπόθεσης ήταν ότι η φύση άρχισε να γεννιέται πάλι και εκεί που έβλεπες μαύρο παλιότερα, τουλάχιστον τώρα είχε αρχίσει να πρασινίζει. Πρώτη στάση και σημείο συνάντησης με το φίλο μας τον Άρη που ήρθε από την Αθήνα, στον Αλεξίου, που είναι από τα πιο γνωστά μοτοσυκλετιστικά αστέκια. Δυστυχώς και εκεί τα πλατάνια που μου είπε ο Γιάννης ότι υπήρχαν απέναντι τα είχε πάρει το ρέμα, γιατί μετά τις βροχές είχαν έρθει οι πλημμύρες. Και αυτό που λένε ότι στα ταξίδια συναντάς ανθρώπους που δεν περίμενες. Το ίδιο καφέ συναντήσαμε την κυρία Πολυτήμη Μπόσνου, μια γυναίκα με τεράστια εμπειρία στα ταξίδια με μηχανές, όπου είχαμε μια πάρα πολύ όμορφη συζήτηση. Και με αυτά είχε ήδη πιάσει μεσημέρι και φυσικά η επόμενη στάση μας θα ήταν για φαγητό. Και αφού φάγανε ό,τι υπήρχε στο μενού, ξεκινήσαμε πλέον για τον προορισμό μας που ήταν η Χαλκίδα, όπου εκεί θα αποχαιρετούσαμε και το φίλο μας τον Άρη. Φτάνοντας στη Χαλκίδα, η μόνη επιλογή που είχαμε ήταν να πάμε στο ξενοδοχείο, γιατί ήδη είχε 42 βαθμούς, η ζέστη ήταν αφόρητη. Θα τον χαιρετήσουμε, φεύγει κατευθείαν, δεν κάθεται, κάνει Και ένα κανονικό μέτριο πάλι. 2 φωτοσπρέσο μέτρια, 10 καφενέ. Μπράβο. Είναι εδώ το παλτεράκι μου, όχι αυτό. 300. Τι έφυγε. 300. Πώς είσαι έτσι, βρε. Δεν είναι πότε. Σφινό σου. Γιάννη. 300 γίνει. Δεν το. Πρέπει να κάνεις φιλιές με παράκι. Ρουφίξου δεν χωράμε. Ρουφίξου ρε μαλάκα. Μαλάκα εδώ έσταξα ρε μαλάκα, κάθε μέρα φτάζω έτσι. Έχουν τρεκάρει τα πουλιά μας, είναι κανόνες. Κάνε τα ράκια έτσι. Βρίσκω. Φύγε. Πού να πάω. Όπιστε. 307. Εδώ είμαστε. Εδώ ρε πόδι, 309 είμαστε ρε. 307 ρε. 309. 307 δεν είπες. 309. Και αφού τακτοποιηθήκαμε και κάναμε τα μπανάκια μας, ήρθε η ώρα να δούμε την πόλη της Χαλκίδας. Είχε πέσει πλέον ο ήλιος, ξεχυθήκαμε στον πεζόδρομο της Χαλκίδας, πάντα με το παλούκι στο χέρι την κάμερα. Και το αστείο της υπόθεσης ήταν ότι κάποιοι νομίζουν ότι είμαστε τίποτα γνωστοί influencers που κάνουμε κάποιο ντοκιμαντέρ για την πόλη. Τώρα. Συγχρίζω. Ένα Davidoff μαύρο και ένα πήρα μπι. Κάνε το πάρεις. Στο τέλος σου ένα θα πάρω, τη βλέπω τη δουλίτσα. Δεν γυρνάμε. Τον καφέ στη Χαλκίδα, ξέρω εγώ, με τον άνθρωπο εδώ πέρα που μπλέξει που παζαριζόμαστε προς το φτάσουμε. Κανάλια, ρε, εδώ. Adventure. Funny Rabbit και τα λοιπά. Να ρίξετε. Έλα, να, εκεί απέναντι.
Εκεί είναι αυτή η παρατρεχάμενη. Χαιρετώ το μεγαλύτερο πουλί νοτίου. Μα τι πουλί, τσόνι. Πού εγώ Φράμανε. Είμαστε στο χώρο μικροκυμάτων. Έλα να αλλάξουν παρτενέρ. Η αλήθεια είναι ότι με το λαβαδό λίγο ένα τρίχα θα το έκανα εικόνα και δεν μ' άρεσε. Παπά, το συχαμένο. Θες να κάτσεις από εδώ κάτω σου καπική. Είμαι και αυτό. Και σε αυτό το σημείο θα πω κάτι που το έχω πει αρκετές φορές σε βίντεο μου στο TikTok. Αν είναι κάτι που μου έχει κάνει να αγαπήσω τον κόσμο της μοτοσυκλέτας, δεν είναι τόσο οι μοτοσυκλέτες, είναι ένα κομμάτι, αλλά ο βασικότερος λόγος είναι οι άνθρωποι, και εννοώ τους ανθρώπους που ασχολούνται και αγαπάνε τη μοτοσυκλέτα. Και τρεις από αυτούς τους ανθρώπους βρίσκονται σε αυτό το πλάνο, και γι' αυτό άλλωστε κάναμε και αυτό το ταξίδι. Ο βασικός λόγος ήταν να δούμε τα παιδιά, να πιούμε ένα κρασάκι και να πούμε τα νέα μας από κοντά. Γιάννη, θα σου τραγουδήσω σήμερα. Λοιπόν, δεν θέλεις? Ναι. Γιατί? Θα σου πω πώς ξέρεις. Θα πιάσω ένα άσμα ελαφρύ και ποιοτικό, που έχει και ναι, πρόσεξε, έχει και τη συμμετοχή του κοινού. Εντάξει, έχει και τη συμμετοχή του κοινού, ρε παιδί μου. Εντάξει, λοιπόν, ξεκινάω εγώ και εσύ τώρα ακολουθείς. Θα πιάνε και ποιότητα. Πώς είμαι σε πάνω σβάρνα αυτές? Με βλέπεις? Τώρα που με βλέπεις, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν νιώθεις έτσι μια χαρά? Ερεθίζεσαι. Αυτό είναι πρόβλημα. Την ιστορία την ξέρεις? Ορίστε. Την ιστορία την ξέρεις? Όλοι δεν ξέρω, την έχω διαβάσει, αλλά δεν θυμάμαι. Και κάπως έτσι μπήκαμε στο τελευταίο πλοίο για επιστροφή από Εύη. Πες μας για την εμπειρία σου μέχρι στιγμής. Η εμπειρία μου ήταν καταπληκτική. Μόνο το ότι δεν κρίνιαξε ο λαγός με κάνει να μην νιώθω καλά. Έχεις πάθει πλάκα? Έχω πάθει πλάκα, δεν μπορώ να το πιστέψω. Τότε πώς θα μου τη λες? Κοίτα ρε πούστη μου, νομίζω ότι και εγώ τα κάνω όλα τέλεια και δεν κρινιάζω, αυτός με τίποτα. Τόσο γαμάτος είμαι. Σκατά τα έχεις κάνει. Απλά εγώ έχω απίστευτη αυτοσυγκράτηση. Το δουλεύω. Πρέπει να συνεχίσεις να το δουλεύεις. Το δουλεύω εντατικά. Γιατί νομίζω ότι δουλεύεις και εμάς μαζί με αυτό. Και κάπως έτσι το ταξίδι μας αυτό φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του, αλλά θα σας αφήσω με 3 πλάνα. Δεν θα σας πω τι, θα τα δείτε και θα κλείσω το βίντεο, και νομίζω ότι αυτά τα πλάνα περικλείουν και όλο το νόημα του ταξιδιού με τη μηχανή.
Φύγε. Άντε, καλή ξεκούραση. Ρε. Όποιος φτάσει πρώτος στέλνει μήνυμα.